σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μου. Λοιπόν, είμαστε στο Παρίσι και έχουμε φτάσει, είναι μεσημέρι. Πετούσαμε νωρίς το πρωί και έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο μας που είναι στην Μονμάρτη. Λέγεται Contact και είναι πάρα πολύ ωραίο. Βέβαια το δωμάτιο είναι πολύ μικρό, θα σας το δείξω τώρα. Αλλά είναι πάρα πολύ καθαρό, μύριζε τέλεια μπαίνοντας. Και είναι πολύ ικανοποιητικό. Μετά λίγο πιο μεγάλο, απλά για να χωρούσουν οι χειραποσκευές μας και τις βαλίες μας, ήταν τέλειο. Αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένη. Μπαίνοντας στα αριστερά μας είναι το μπάνιο, το οποίο είναι αυτό το πολύ απλό, δεν έχει κάτι. Και μετά είναι το δωμάτιο αυτό. Εδώ πέρα είχε, ξέρετε, αυτό το συνηθισμένο που βάζουν όλα τα ξενοδοχεία. Είναι έτσι γλυκούλι. Και από εδώ έτσι. Και εδώ, εντάξει, όλες μας οι βαλίτσες και όλα μας τα πράγματα πολλά. Και εδώ έχει ένα καθρέφτη και αυτή είμαι εγώ. Λοιπόν, να σας κάνω outfit of the day γιατί θέλουμε γρήγορα να βγούμε έξω. Το παντελόνι μου είναι Zara. Παλιό. Το πουκάμισό μου θελικό πούμε είναι Ζάρα και αυτό, αλλά είναι καινούργιο, οπότε μπορείτε να το βρείτε. Το από μέσα είναι Pink Woman. Τα σκουλαρίκια μου είναι Σβαρόφσκι. Μου τα πήρε ο κύριος. Η κορδέλα μου είναι Ζάρα και αυτή, δεν ξέρω αν μπορείτε να τη βρείτε πλέον. Και φοράω Ουγγ. Αυτά, λοιπόν, πάμε να εξερευνήσουμε το Παρίσι. Έχουμε 4 μέρες στη διάθεσή μας και να δούμε τι παίζει εδώ και βασικά πεινάω. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει κρύο, ψυχαλίζει. Αλλά πραγματικά είναι μαγευτικά. Εδώ πέρα κάνουν πατινάζ. Δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, αλλά νομίζω ότι δεν ήρθε η ώρα να περιμένω στο κρύο. Κοιτάξτε τι γίνεται κάτω. Είναι το εστιατόριο ενός ξενοδοχείου που δεν συγκράτησε το όνομά του. Αλλά το εστιατόριο είναι πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραία vibe. Έχει πολύ ωραία μουσική. Thank you. Έχουμε παραγγείλει και δύο κυρίως. Μας έχουν φέρει αυτό μάλλον δώρο για το κρασί μας. Δεν ξέρω. Φαίνεται πολύ νόστιμο. Και το εστιατόριο μας είναι υπέροχο. Αλλά δεν είχαμε κάνει κράτηση. Οπότε έχω μόνο από. Μπορούσαμε να είμαστε μόνο εδώ στο μπαρ. Και όμως είναι τέλειο. Έχει πιο ωραία μουσική από μέσα. Και ο αυτός που κάνει τα ποτά είναι πολύ cool. Τραγουδάει.
Γεια μας. Γεια μας. Τώρα είναι 10 και 6, με τα κόπουν και βασάνω, γυρίσαμε στο ξενοδοχείο γιατί πετύχαμε απεργίες εδώ στην Γαλλία. Παρ' όλα αυτά μέχρι στιγμής όλα μας έχουν πάει κατευχήν με τα μέσα, δηλαδή με μετρό ήρθαμε, με αστικά μετακινούμαστε, okay, και πολύ ποδαρόδρομος, αλλά όλα καλά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο λοιπόν και τώρα θα πέσουμε για ύπνο γιατί αύριο μέρα είναι όλη μέρα στους δρόμους. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα σήμερα, δεν το περιμέναμε. Πέρασα καταπληκτικά. Όποιος έρθει να πάει οπωσδήποτε στον Μπαλαγκάν είναι εξαιρετικό και μακάρι εμάς μας έκανε καλό εν τέλει που δεν βρήκαμε να καθίσουμε έξω, γιατί μέσα είναι ένας φοβερός τύπος, ένας πολύ ωραίος μπάρμαν, μας κέρασε γλυκά. Τι, από το Ισραήλ, αυτό είπες. Ναι, Ισραηλινός, γιατί γενικότερα το Μπαλαγκάν είναι Ισραηλινό μαγαζί. Βέβαια τα φαγητά του είναι καταπληκτικά, δεν ξέρω αν έχουν σχέση με το Ισραήλ ή είναι συνταγές από εκεί. Ήταν κανονικά φαγητά, αλλά πάρα πολύ νόστιμα. Και κάνει και τρομερά κοκτέιλ και είπαμε αύριο μήπως πάμε, φανταστείτε τόσο πολύ μας άρεσε. Είναι κοντά στο Λούβρο, δεν ξέρω πώς λέγεται η περιοχή, τέλος πάντων κάνω ένα δεκάλεπτο από εκεί, οπότε όποιος ενδιαφέρεται να πάει. Εντάξει, οι τιμές ήταν ψηλοακριβές για μας, δηλαδή ξέρω εγώ 36 ευρώ το πιάτο, 25 ευρώ το πιάτο. Σκεφτείτε ότι σύνολο πληρώσαμε 100 ευρώ, δύο άτομα. Αλλά εντάξει, ήμασταν ετοιμημένοι να το δώσουμε από τη στιγμή που ήρθαμε εδώ πέρα και θέλαμε να περάσουμε έτσι καλά με αυτόν τον τρόπο. Αυτό. Οπότε σας καλή νυχτό για σήμερα, θα τα πούμε αύριο που έχουμε πάρα πολλά πράγματα να δείξουμε. Φλάκια. Είμαστε σε ένα τέλειο καφέ, το βρήκαμε πολύ τυχαία, δεν έχει πολύ κόσμο, δεν ξέρω αν είναι γνωστό τίποτα, κοντά στο Λούβρο. Θα σας πω το όνομά του σε λίγο γιατί το θυμάμαι. Παιδιά, είναι μέσα σαν παλάτι και ήταν ένα απλό καφέ που βρήκαμε τυχαία. Wow. Είναι τέλεια. Λοιπόν, μέρα δεύτερη ξεκινάει, έχουμε πολύ πράγμα να δούμε σήμερα, είναι πρωί, είναι κατά τις 10 και έχουμε ξεκινήσει σχετικά νωρίς και για να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Δεν πρόλαβα να σας τραβήξω με το που ήρθαν, γιατί βγάλαμε και κάτι φωτογραφίες και τώρα τρώμε σαν τη γη. Αυτό είναι καφές και αυτό είναι σοκολάτα. Έχουμε πάρει και ένα κρουασάν βουτύριο και ένα με σοκολάτα. Και είναι τέλεια. Είμαστε στους κήπους του Λουξεμβούργου. Έχει παγωνιά με πια, αλήθεια. Είναι ωραία, εντυπωσιακά. Κόσμος τρέχει γύρω-γύρω, έχει να καθίσεις, έχει να δεις, να γαλματάκια τέτοια. Είναι ωραία. Ήρθαμε και στο διάσημο καφέ de Flor, που εν τέλει δεν μας κάνει κλικ να μπούμε μέσα να καθίσουμε. Παιδιά, όλα τα καφέ εδώ πέρα είναι ολόιδια, είναι έτσι. Δηλαδή, εγώ, κοιτάξτε απέναντι, είναι όλα έτσι. Όλα έχουν τις ίδιες καρέκλες, όλα αυτά. Δεν ξέρω γιατί είναι τόσο διάσημο. Άμα ξέρει κάποιος μου πει γιατί είναι τόσο διάσημο αυτό. Είναι ωραίο βέβαια, okay, αλλά αυτό. Είμαστε δίπλα στην Παναγία των Παρισίων, την οποία δεν μπορέσαμε να δούμε και δεν θα μπορέσουμε να δούμε γιατί δυστυχώς πέρσι κάηκε. Και εδώ πέρα γύρω γύρω έχουν έτσι φωτογραφίες από την αναστήλωσή της, από το τι συνέβη. Όλο αυτό, η εκκλησία είναι εδώ πάνω.
πολύ κρίμα, πραγματικά πολύ κρίμα. Αλλά εδώ πέρα δείχνουν ότι προσπαθούν έτσι να την ξαναφτιάξουν. Αλλά ήταν πολύ εντυπωσιακή. Στο Λούβρο, this is it. Όλοι βγάζουν την κλασική φωτογραφία και εγώ την έβγαλα όμως. Και έχει ένα πάρα πολύ ωραίο σαν παλάτι εδώ πέρα γύρω γύρω. Το Σούλι, το παλάτι του Σούλι είναι. Είναι το Σούλι που είχαμε στο... Είναι το παβιλιόν. Το παβιλιόν Σούλι. Εκεί που ήταν εκείνες οι γυναίκες στην πόλη. Αυτό είναι. Έχει και κάποια μικρά λουβράκια εδώ. Βλέπουμε τι υπάρχει μέσα. Α, υπάρχει το εξιμπισιόν μέσα. Εδώ μάλλον δίνεις όλα σου τα αντικείμενα. Α, όχι τα... Παιδιά, θα μου πάρει ο αέρας στο κινητό τόσο πολύ. Ναι, εκεί είναι. Είναι πολύ ωραία. Να έρθείτε οπωσδήποτε, έχω κλείσει εισιτήρια από το ίντερνετ. Έχει επίσημο site Louvre. Και να ξέρετε ότι τα άτομα που είναι από 18-25 δεν πληρώνουν. Είμαστε στη Μόνα Λίζα, η οποία είναι αυτό εκεί πίσω και συμβαίνει όλο αυτό το πανδαιμόνιο. Είναι ουρά για να πάνε να βγάλουν φωτογραφία μπροστά, είναι δυνατόν. Θέλουν να δουν αν τους κοιτάει, δεν έχω καταλάβει. Πολύ ωραίο εστιατόριο που λέγεται Giraffe. Γεια. Γεια. Και είναι μέσα σε ένα κτίριο ακριβώς πίσω τον Eiffel Tower. Και είναι μέσα σε ένα κτίριο και ανοίγει ακριβώς 7 η ώρα. Και σε ένα κτίριο που έχει κάτι αρχαία μέσα, δεν ξέρω τι είναι. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο μέσα. Και είναι λίγο ακριβούλη. Πάλι καθόμαστε στο μπάρ γιατί δεν έχουμε κλείσει. Και... αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Γιατί εδώ πέρα βλέπεις τι κάνουν τις Παρασκευές τους. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο και τέλος σήμερα για σήμερα. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα, φάγαμε πάρα πολύ κρύο. Κουραστήκαμε να γυρίσουμε τώρα σπίτι, γιατί δεν είχε συγκοινωνία και πήραμε και ταξί και τέλος πάντων λίγο κουραστήκαμε. Τώρα θέλω να κοιμηθούμε και να δούμε αν αύριο μπορέσουμε να πούμε στην Disneyland, γιατί δεν ξέρουμε αν θα λειτουργούν τα μετρό. Ελπίζω να λειτουργούν και να πάμε. Αλλιώς οκ, έκαμε μια μέρα στο Παρίσι και έτσι γυρίζει το εισιτήριο για Disneyland ισχύει ένα χρόνο. Οπότε μέχρι του χρόνου το Δεκέμβρη μπορούμε να ξαναρθούμε. Ελπίζω όμως να μην γίνει αυτό και να πάμε αύριο και να είναι μια χαρά. Κάνω βίντεο, ναι, στο YouTube. Πάμε. Ναι, είμαι. Έχουμε βρει εδώ πέρα λοιπόν το Θέμη και τη Στεφανία. Γεια σας, παιδάκια μου. Με το Θέμη τον έχετε ξαναδεί στο YouTube. Βρεθήκαμε τυχαία ότι πάμε στην ίδια πτήση για Παρίσι. Αλλά εν τέλει βρεθήκαμε και στην Disneyland εδώ όλοι μαζί. Και... μόλις έχουμε μπει, πήραμε το τελευταίο μετρό για Disneyland, γιατί ξέρετε ότι έχουν απεργίες και πάλι καλά. Βέβαια δεν ξέρω πώς θα γυρίσουμε, γιατί έχει μέχρι τις 6.30 και μπορεί να θέλουμε να κάτσουμε παραπάνω. Αλλά είναι όλα μαγευτικά.
ξέρω, εντάξει. Ήρθε η ώρα να κάνω το μοντάζ και κατάλαβα ότι δεν σας έχω κλείσει αυτό το βίντεο. Λοιπόν, εκείνη τη μέρα γυρίσαμε το πρωί και μετά είχαμε να πάρουμε δώρα και τέτοια και μετά γυρίσαμε Χαλκιδική, οπότε λίγο έφυγε πολύ στα γρήγορα και δεν πρόλαβα να σας κλείσω. Ελπίζω να περάσατε καλά σαν εμάς. Για μένα ήταν η καλύτερη πόλη που έχω επισκεφτεί. Δεν θα πω χώρα γιατί δεν έχω επισκεφτεί το υπόλοιπο της χώρας. Έχω επισκεφτεί μόνο το Παρίσι, οπότε θα πω η καλύτερη πόλη. Πέρασα φανταστικά και ελπίζω αυτό να σας το μετέδωσα, να σας το μεταδώσω βασικά γιατί ήμασταν δύο. Τα λέμε σε επόμενο vlog και βασικά σε επόμενο ταξίδι σίγουρα, αλλά σε επόμενο vlog για πιο σύντομο.